Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι τέλεια. Πάμε σήμερα να μιλήσουμε σχετικά για πληροφορίες για τις κότες Μαράνς. Οι κότες Μαράνς προέρχονται από τη Γαλλία. Έχουν σχετικά μεσαίο μέγεθος. Οι κότες Μαράνς μπορούν να φτάσουν από 2 έως 2,5 κιλά και οι πετινοί από 2,5 έως 3 κιλά. Οι κότες Μαράν γεννούν το χρόνο από 220 έως 240 αυγά και το χρώμα των αυγών τους είναι σκούρο καστανό. Τέλος, οι κότες σε χρώματα είναι μαύρες, καφέ, ανοιχτές, άσπρες, παρδαλές, πετρωτές και επίσης όπως βλέπετε έχουν στα πόδια τους τα λεγόμενα τσαρούχια, δηλαδή μικρά φτεράκια. Αυτά τα φτερά δεν είναι σαν τα μπραχμά που έχουν πάρα πολλά, είναι λίγα, ίσα ίσα. Αυτές παιδιά ήταν πληροφορίες σχετικά με τις κότες Μαράνς. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.